κάνουμε μια πολύ μεγάλη συζήτηση σήμερα με τη βοήθεια ενός εκλεκτού διπλωμάτη, πρέσβης επί τιμή πλέον, του κυρίου Λεωνίδα Χρυσανθόπουλου, ο οποίος, παρακαλώ πολύ, προσέξτε τώρα, συν της άλλης, οδεύοντας για τον Απρίλιο, πήρε και μία πρωτοβουλία. Από αυτό θα ξεκινήσω και μετά θα ξεδιπλώσουμε τα πάντα πάνω στα ζητήματα της γεωπολιτικής και της δικής μας, αν θέλετε, συμμετοχής σε αυτά τα ζητήματα. Ποια είναι η πρωτοβουλία? Οργανώνει ο άνθρωπος εκδήλωση διαμαρτυρίας στη γερμανική πρεσβεία το Σάββατο 6 Απριλίου. Για να διαμαρτυρηθεί για τη συνεχιζόμενη άρνηση του Βερολίνου να συζητήσει έστω το θέμα των γερμανικών επανορθώσεων του κατοχικού δανείου, την επιστροφή των 8.000 αρχαιοτήτων που έκλεψε ο γερμανικός στρατός και την καταστροφή από τη μία άκρη της χώρας έως την άλλη που επέφερε κατά την κατοχή. Και μάλιστα εκτιμά ότι μία ανάλογη εκδήλωση ενδέχεται να γίνει την ίδια ημέρα που είναι η επέτειος της γερμανικής εισβολής στην Ελλάδα του 41, στην Ουάσιγκτον και στην Οτάβα. Καλημέρα, κύριε πρέσβη. Καλημέρα σας, κύριε Σαχίνη, πώς είσαστε? Καλά είμαι. Σας ακούω. Εσείς δεν σκεφτήκατε τίποτα για την Ουκρανία να πάτε, ξέρω εγώ, σκέφτεστε να πάτε έξω από τη γερμανική πρεσβεία? Εκεί αρκετό είναι της γερμανικής πρεσβείας και πρέπει επιτέλους να κάτι να γίνει για το θέμα αυτό. Έχω ενημερώσει τον γερμανό πρέσβη για την εκδήλωσή μου και δεν με ενδιαφέρει πόσος κόσμος έρθει, αν έρθει πολλοί κόσμος έχει καλός, αν έρθει και λίγος κόσμος, η ουσία είναι ότι θα έχει υπάρξει μια διαμαρτυρία των Ελλήνων. Παράλληλα όμως θέλω να σας υπενθυμίσω ότι στη Κρήτη την ίδια μέρα γίνεται η βιβλιοπαρουσίαση του Γιαβόλ, του Χαρβαλιά. Οπότε θα έχουμε μία κίνηση στην Κρήτη και μία κίνηση στη γερμανική πρεσβεία στην Αθήνα και πρώτο Θεός στη γερμανική πρεσβεία στη Ουάσιγκτον και στην Οτάβα. Είναι αρκετό λίγο να ταρακουνηθεί το Βερολίνο, το οποίο δεν θέλει καμία δημοσιότητα πάνω στο θέμα αυτό. Μάλιστα. Γιατί εκτιμάτε ότι δεν θέλουν δημοσιότητα? Διότι η δημοσιότητα τους δημιουργεί πρόβλημα εσωτερικό. Θα βγουν οι Γερμανοί αντιπολιτευόμενοι και θα πούνε τι είναι αυτό, γιατί δεν έχει ρυθμιστεί αυτό το χρέος προς την Ελλάδα. Και επίσης η Ναμίμπια τους κάνει ωραία εκδίκηση των Γερμανών. Οι Γερμανοί αποφάσισαν να, όπως ξέρετε, στη Ναμίμπια γίνανε γενοκτονίες από τους Γερμανούς το 1907, σε μια εποχή που δεν υπήρχε ο ναζισμός. Λοιπόν, η Ναμίμπια, η Γερμανία υποστηρίζει το Ισραήλ στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο και βγαίνει η Ναμίμπια κατά της γερμανικής υποστήριξης και λέγοντας ότι η Γερμανία δεν έχει το ηθικό κύρος με αυτά που έχει κάνει να υποστηρίξει το Ισραήλ. Και με αυτόν τον τρόπο εκδικείται, διότι τους πρότειναν αποζημιώσεις οι Γερμανοί των Ναμιμπιανών, τις οποίες τις απέρριψαν οι Ναμιμπιανοί, διότι ήταν σε μια χρονική διάρκεια 30 ετών κάτι δισεκατομμύρια που θα τους δίνανε υπό μορφή επενδύσεων. Και περίφθηκε αυτό. Μάλιστα. Βεβαίως στην Πολωνία που τους σέρνανε για δικαστήρια άλλαξε ο Πρωθυπουργός, Ναι, δυστυχώς βγήκε ο Τάσκ που ήταν πρώην πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οπότε σταμάτησε η κινητοποίηση των Πολωνών και είναι κρίμα, διότι είχαμε αρχίσει μια συνεργασία με τους Πολωνούς στο θέμα αυτό και κυρίως με ένα συνέδριο που είχαν οργανώσει τον Ιούνιο πέρυσι στην Αθήνα και είχαν έρθει διάφοροι, εκεί ήταν ο πρώην πρόεδρος, ο πρώην Έλληνας πρόεδρος ο οποίος είχε συμμετάσχει σε αυτό και υπουργοί από την Πολωνία είχαν έρθει. Ναι. Τώρα στις 6 Απριλίου θα πάτε έξω από τη γερμανική πρεσβεία. Προφανώς καλείτε τον κόσμο όποιος θέλει να πάει.
Ακριβώς. Θα μαζευτούμε έξω από τη γερμανική πρεσβεία. Δεν ξέρω αν θα γίνει σιωπηλή διαμαρτυρία. Εγώ θα ετοιμάσω κάτι φυλάδια ενημερωτικά που μπορούμε να μοιράσουμε στον κόσμο. Και τώρα που το σκέφτομαι, ίσως επιδώσουμε μία επιστολή των συμμετεχόντων στην διαδήλωση προς τον γερμανό πρέσβη, εξηγώντας ειδικότερα τα αιτήματα του ελληνικού λαού προς το Βερολίνο. Λοιπόν, κύριε πρέσβη, καλή επιτυχία σε αυτή την πρωτοβουλία. Καλά κάνατε και υπενθυμίσατε ότι στο Ηράκλειο την ίδια μέρα παρουσιάζεται το βιβλίο του Γιώργου Χαρβαλιά για το Γιαβόλ και για το τι δεν έχει κάνει η Γερμανία τόσα χρόνια απέναντι στην Ελλάδα, που την έχει καταστρέψει στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και στην κατοχή από τη μία άκρη ως την άλλη, γιατί όλα αυτά έχουν και συνέπειες. Θέλω όμως τώρα δοθεί τις ευκαιρίες να κάνουμε και μια μεγάλη κουβέντα γεωπολιτική. Και θέλω να ξεκινήσω με το χθεσινό γεγονός της παρουσίας του Έλληνα Πρωθυπουργού ευνηδιαστικά στην Οδυσσό. Έσκασε και ένας πύραυλος ρωσικός σε απόσταση από τη συνοδεία, μικρή απόσταση από τη συνοδεία του Ζελένσκι, άρα κατά τεκμήριο κοντά και στην ελληνική αποστολή. Τι έχετε να πείτε? Εγώ έχω να πω τι γυρεύει ο Έλληνας Πρωθυπουργός στην Οδυσσό. Τη στιγμή που γίνεται ένας πόλεμος και τη στιγμή που ήξερε πολύ καλά ότι βομβαρδίζεται η Οδυσσός στα πλαίσια των πολεμικών επιχειρήσεων που γίνονται. Δεν έχει κανένα λόγο να πάει στην Οδυσσό. Αυτή είναι η μόνη μου αντίδραση σε αυτό το πράγμα. Το γεγονός ότι σήμερα εσπευσμένο στο Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Πολιτειών συζητά ξεμπλοκάρισμα νέας στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία που βάλεται σε περιοχές όπως η Οδυσσός, το θεωρείτε τυχαίο? Να σας πω, υπάρχει τόσο χάος τώρα με το πόλεμο στην Ουκρανία, με τη τρέλα που επικρατεί στην Δύση. Τα πάντα είναι δυνατά, δηλαδή η ιστορία με τους Γερμανούς πρώτα απ' όλα. Είναι άλλη απαράδεκτη ιστορία. Να συζητάνε οι Γερμανοί με αξιωματική ενεργεία πώς θα βομβαρδίσουν την ρωσική γέφυρα. Και το χειρότερο είναι ότι αντί να διαψεύσουν οι Γερμανοί αυτό, κοιτάνε πώς έγινε η διαρροή. Μα το θέμα δεν είναι η διαρροή. Το θέμα είναι, η ουσία είναι η τάση και η πρόθεση των Γερμανών να βομβαρδίσουν ή να βοηθήσουν στο βομβαρδισμό μιας ρωσικής γέφυρας. Μα είναι μόνο η Γερμανία. Εδώ ο Μακρόν είπε να στείλουμε στρατεύματα στην Ουκρανία. Ναι, θυμήθηκε τον Ναπολέον, αλλά δεν διάβασε καλά την ιστορία, τι έπαθε ο Ναπολέον εκεί. Mm. Αυτό που είπε ο Μακρόν, πιστεύω ότι δεν το είπε τυχαία. Πετάνε άδειες, έτσι, πετάνε διάφορες φήμες για να δούνε ποια θα είναι η αντίδραση του κόσμου και των πολιτικών, και ανάλογα με την αντίδραση θα πράξουνε. Αλλά εδώ πάμε για παγκόσμιο πόλεμο. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω τι θέλουνε να κάνουν. Θέλουνε να εξαλείψουν τον πλανήτη? Αν εξαλείψουν τον πλανήτη με ένα πυρηνικό πόλεμο, κανείς δεν βγαίνει κερδισμένος. Σας λέει κάτι αυτή η προετοιμασία ή καλύτερα αυτή η μετατροπή σε οικονομία πολέμου σε όλο τον ευρωπαϊκό χώρο? Υπάρχουν καθημερινά ανταποκρίσεις. Και δεν εννοώ μόνο το στρατιωτικό βιομηχανικό σύμπλεγμα. Ακόμη και η λιτότητα επιβάλλεται σε χώρες στο όνομα του πολέμου στην Ουκρανία. Σας λένε κάτι όλα αυτά? Όπως είναι και στην Ελλάδα με τις τιμές του ηλεκτρικού ρεύματος. Οι τιμές του ηλεκτρικού ρεύματος και το... Λίγη το συμβόλαιό σας στα κινητά, κύριε Χρυσανθόπουλε. Γιατί καλομελετάτε, έρχεται και εκεί αύξηση. Μόλις λήξει θα το διαπιστώσετε. Σας λέει κάτι όλο αυτό το κλίμα? Ναι. Μου λέει ότι η Δύση τρελάθηκε. Τι άλλο να πω? Μάλιστα. Την ώρα που πάμε στην Οδυσσό, με τον Μπελέρη τι γίνεται ακριβώς? Διότι το νέο αφήγημα είναι να τον κάνουμε υποψήφιο ευρωβουλευτή και να τον εκλέξουμε, ούτως ώστε να στριμώξουμε την Αλβανία. Ναι, εδώ είναι μια άλλη ιστορία. Είναι δηλαδή, καλά, αυτό είναι, το ακούω, πρώτα απ' όλα, η ανακοίνωση που έκανε το Υπουργείο Εξωτερικών ήταν τραγική και κυρίως η καταληκτική πρόταση, η οποία έλεγε και λέει: η ελληνική κυβέρνηση θα παρακολουθεί στενά την υπόθεση και προσβλέπει σε μια και δίκαιη αντικειμενική κρίση στο δεύτερο βαθμό δικαιοδοσίας.
πρέπει να είμαστε αφελείς, νομίζω, αν θα υπάρξει μια δίκαιη και αντικειμενική κρίση μετά την κοροϊδία που υπέστη ως τώρα η Ελλάδα, την Αλβανία για το θέμα αυτό. Εγώ θα πρότεινα τα εξής μέτρα κατά της Αλβανίας. Να υποβαθμίσουμε άμεσα τις διμερείς σχέσεις σε επίπεδο επιτετραμένων, άμεση διακοπή οσδήποτε διμερούς βοήθειας που Αθήνα παρέχει προς τα Τύρανα, να βγει μια κυβερνητική ανακοίνωση ότι διακόπτονται οι διαπραγματεύσεις ένταξης της Αλβανίας, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και καταδίκη της απόφασης από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αφού προηγηθεί καταδίκη από την Ελλάδα, η οποία Ελλάδα δεν την καταδίκασε. Μόνο με αυτά τα μέτρα μπορεί να επιτευχθεί κάτι ευνοϊκό στη δεύτερο βαθμό δικαιοδοσίας στην Αλβανία, όπου η δικαιοσύνη έχει αποδειχθεί ότι είναι ανύπαρκτη, και να δοθεί ένα ισχυρό μήνυμα στα Τύρινα να σταματήσει την καταπίεση της ελληνικής μειονότητας, που όπως είπατε και εσείς είναι αναγνωρισμένη εθνική μειονότητα. Άρα λέτε ότι ενώ υπάρχουν όπλα στη Φαρέτρα διπλωματικά για σφοδρή πίεση, δεν χρησιμοποιούνται την ώρα που η Αλβανία εγκαινιάζει νέα βάση σε σοβιετικό, πρώην σοβιετικό μπλοκ ντρόνς τουρκικής προέλευσης και χίλια δύο πράγματα. Τι στην πραγματικότητα συμβαίνει, κύριε Χρυσανθόπουλε? Γιατί στην Οδυσσό πάμε, αλλά όταν πρόκειται για την ελληνική μειονότητα ή για τα νησιά του Αιγαίου, το συζητάμε. Ναι, θα πρέπει να θυμηθούμε ότι πριν από μία εβδομάδα είχε πάει ο Μπλίνκεν εκεί στην Αλβανία. Ήταν πρώτη του επίσκεψη μετά από πάρα πολύ καιρό που είχε πάει Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών. Ο οποίος στάζει μέλη για τις σχέσεις με την Ελλάδα. Οποίος... Τι σχέσεις με την Ελλάδα είναι αυτές που δεν πιέζεται η Αλβανία στην τελική? Ναι, και ο οποίος έπλεξε το εγκόμιο της Αλβανίας για την πρόοδο που έχει κάνει. Α, μάλιστα. Και υποστήριξε την ένταξη της Αλβανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, αυτούς τους συμμάχους έχουμε. Αυτά λένε, με αποτέλεσμα εμείς να μην κάνουμε τίποτα. Και το βρίσκω τραγικό αυτό το πράγμα. Υπάρχει, με ρωτάει πολλοί κόσμος, υπάρχει διπλωματικό κεφάλαιο το οποίο μπορείς να ρίξεις στην ιστορία της Αλβανίας, ή η Αλβανία της είναι και αδιάφορο, δεν την ενδιαφέρει και τόσο η ενσωμάτωση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για να μπορεί η κυβέρνησή της να ξεπλένει εκεί τις διάφορες περίεργες offshore? Όχι, την ενδιαφέρει πάρα πολύ, διότι η Αλβανία μόνο λεφτά βλέπει. Λοιπόν, και εντασσομένη στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή με τις διαπραγματεύσεις που θα αρχίσουν να ρέουν ευρωπαϊκά κονδύλια στην Αλβανία, τα οποία αμφιβάλλω εάν θα πάνε σε καλό σκοπό, μάλλον σε τσέπες διαφόρων πολιτικών θα πάνε. Μάλιστα. Τώρα θέλω να περάσουμε από την Αλβανία σε μια σημαντική ιστορικά ημέρα που είναι σήμερα. Περνάει στον Τούκου, είναι η επέτειος ενσωμάτωσης των Δωδεκανήσων με την Ελλάδα. Ρόδος, Κος, Κάρπαθος, Λέρος, Πάτμος, Αστυπάλαια, Κάλυμνος, Κάσος, Κάρπαθος, Νήσιρος, Τύλος, Χάλκη, Σίμη, Σύμπλεγμα Καστελορίζου, Λειψή, Αρκή, Αγαθονήσι, Κίναρος, Τέλενδος, Ψέρυμος, Ήμια. Έτσι. Και είναι σήμερα σιωπή των αμνών, όταν ο απέναντι αφισβητεί τα πάντα, το καθεστώς στρατιωτικοποίησης της Δωδεκανήσου. Νησίδες, νησιά, βραχονησίδες. Δεν αναγνωρίζει την ύπαρξη ελληνικής κυριαρχίας. Μας λέει ότι το σύμπλεγμα του Καστελορίζου είναι μπροστά στις θηριώδεις ακτές της Τουρκίας. Λένε και κάποιοι Έλληνες πολιτικοί συνενετικά ότι ήρθε η ώρα να τα βρούμε και να περιορίσει ο Ερντογάν τους ακραίους σαν τον Μπαχτσελή και εμείς εδώ τους ακραίους που θεωρούν το Αιγαίο ελληνική κλειστή θάλασσα. Καταλάβατε. Και είναι τέτοια μέρα. Ναι, άκουσα, επειδή θα μιλούσαμε σήμερα, μπήκα και καλά έκανα και άκουσα τη συζήτηση των πρώην Υπουργών Εξωτερικών που έγινε από την Καθημερινή για τα 50 χρόνια από την μεταπολίτευση, την οποία τη βρήκα πολύ ενδιαφέρουσα, όλα αυτά τα οποία είπανε, και μου έκανε βεβαίως εντύπωση αυτό που είπε η κυρία Μπακογιάννη, ότι τα τρία κόμματα να προωθήσουν μια συνενετική συμπεριφορά με τη Τουρκία. Δεν γίνονται τα πράγματα έτσι. Και έχοντας ζήσει στη Τουρκία και ξέροντας πώς λειτουργούν οι Τούρκοι... Μισό λεπτό, κύριε Χρυσανθόπουλε, θα μας πείτε, αλλά μισό λεπτό για να είμαστε δίκαιοι. Κυρία Μπακογιάννη το είπε
Και είδα συγκατάβαση στο κεφάλι του κυρίου Βενιζέλου και του κυρίου Κοντζιά. Κάνω λάθος? Ακριβώς. Μάλιστα. Αυτό είπε τα τρία κόμματα. Μάλιστα. Λοιπόν, και εκεί πέρα. Στα που έχασα τον ρυθμό. Στην λοιπόν, Τουρκία είπατε, ναι. Που τους ξέρετε καλά. Ναι, λοιπόν, πιστεύουν ότι οι Τούρκοι είναι κύριοι. Είναι δηλαδή αυτά που λένε θα το κάνουν κτλ. Δεν είναι έτσι. Έχω ζήσει μέσα, δηλαδή σαν Γενικός Γραμματέας του Οργανισμού Παρεξήγησης Συνεργασίας. Τους έχω δει την ελίτ τους πώς εργάζεται και τι αισχρά συμπεριφέρεται όταν έχουν πρόβλημα. Και είναι επαγγελματίες, ψεύτες είναι. Δηλαδή θεωρούν το ψέμα σαν τέχνη το έχουν κάνει. Και το έχω ζήσει αυτό. Λοιπόν, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε σε συνενετικές διαδικασίες με ένα τέτοιο κράτος. Και δεν είναι μόνο ο Ερντογάν, και οι προηγούμενοι και οι μετέπειτα του Ερντογάν δεν αλλάζουν την οτροπία αυτή. Αυτό έχω να πω και βεβαίως κάτι που μου έκανε πολύ εντύπωση με όσα είπε η κυρία Μπακογιάννη ήταν με το Σκοπιανό, δηλαδή και για τη συζήτηση που είχε με την Κοντολίζα Ράις. Είπε ότι την πήρε η Κοντολίζα Ράις πριν από το Βουκουρέστι για να της πει να δεχθεί την ένταξη των Σκοπίων στο ΝΑΤΟ. Και η κυρία Μπακογιάννη είπε αυτό αποκλείεται πάνω στο πτώμα μου, έτσι ακριβώς της είπε. Απάντησε η Ράις ότι θα έχουμε πρόβλημα τότε διότι θα είναι έξω φρενών ο πρόεδρος Μπους. Και βεβαίως η κυρία Μπακογιάννη της είπε κοιτάξτε εσύ Κοντολίζα υπάγεσαι το πρόεδρό σου, εγώ στον ελληνικό λαό που με έχει εκλέξει. Και εκεί της έκλεισε το τηλέφωνο. Μετά πρόσθεσε η κυρία Μπακογιάννη ότι στενοχωρήθηκα που της μίλησα έτσι. Αυτό τι χρειαζόταν. Εγώ χάρηκα με αυτά τα οποία είπε. Είπα μέσα μου επιτέλους κάποιος είπε ένα όχι στους Αμερικανούς. Τέλος πάντων, μια παρατήρηση προσωπική ήταν αυτό. Θέλω να έρθουμε στο προκείμενο όμως. Ναι. Για το Αιγαίο και για την Ανατολική Μεσόγειο. Και με βάση τα δικαιώματα κυριαρχίας και τα κυριαρχικά δικαιώματα, καλλιεργείται πια η εντύπωση ότι στην Ελλάδα υπάρχουν κάποιοι που είναι μαξιμαλιστές, διότι δεν είναι το θέμα η αναθεωρητική ατζέντα της Τουρκίας. Στην ουσία αυτή μπορεί να κατασταλεί. Αλλά έχουμε τους μαξιμαλιστές στην Ελλάδα που θέλουν έως 12 ναυτικά μίλια, που θέλουν ΑΟΣ και οριοθετήσεις με την Κυπριακή Δημοκρατία, που λένε για τα δικαιώματα τα κυριαρχικά και τις κυριαρχίες των νησιών και το εύρος τους. Τι γίνεται εδώ κύριε Χρυσανθόπουλε? Οι άνθρωποι αυτοί δεν είναι μαξιμαλιστές, είναι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να κρατήσουν αυτά τα οποία έχουμε και να εφαρμόσουμε τα δικαιώματα τα οποία προβλέπει το διεθνές δίκαιο. Λοιπόν, είναι ωραία να ακούμε το κράτος και την κυβέρνηση να επικαλείται συνέχεια το διεθνές δίκαιο, αλλά ας το εφαρμόσουμε προς τα δικά μας τα συμφέροντα. Δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο. Λοιπόν, μαξιμαλιστές πάντως οι άνθρωποι δεν είναι. Μάλιστα. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, την ώρα που πάμε στην Οδυσσό και απλόχερα στεκόμαστε δίπλα στο Ζελένσκι, χθες είχαμε μία αντινάφτεξ του υδρογραφικού σταθμού της Ατάλιας σε απάντηση ναύτεξ που εξέδωσε την Παρασκευή ο σταθμός της Λάρνακας αναφορικά με τις έρευνες του σκάφους Μπιλίμ 2 μεταξύ 5 και 15 Μαρτίου βορείως των Κυπριακών ακτών. Η τουρκική αντινάφτεξ λέει μεταξύ άλλων ότι η Κύπρος που αναφέρεται στην ναύτεξ δεν είναι αρχικό κράτος σε εταιρικής σχέσης που ιδρύθηκε το 60. Ως εκ τούτου, η Τουρκία δηλώνει ότι ο όρος Κύπρος ούτε ισοδυναμεί με οποιαδήποτε μορφή αναγνώρισης ελληνοκυπριακής διοίκησης, ούτε θίγει τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις της Τουρκίας που απορρέουν από τη συνθήκη εγγύησης και τη συνθήκη ίδρυσης του 60. Οι προσπάθειες νομιμοποίησης των παράνομων αξιώσεων της ελληνοκυπριακής διοίκησης μέσω της ναύτεξ είναι άκυρες και δεν γίνονται αποδεκτές από την Τουρκία. Η εκλειπούσα δημοκρατία Κυπριακή κατά την Τουρκία
και δεν λέμε κουβέντα, κύριε Χρυσανθόπουλε, την ίδια στιγμή μετά τη διακήρυξη των Αθηνών. Με συγχωρείτε, τόσο μακριά πέφτει η Κύπρος. Όχι, καθόλου. Βεβαίως αυτό που είχε πει είχαν πει με τη διακήρυξη των Αθηνών ήταν ότι η διακήρυξη των Αθηνών δεν αφορά το Κυπριακό. Μάλιστα. Μας αφορά όμως ως εγκύτρια δύναμη. Αυτό δεν είναι δικαιολογία. Αυτό δεν είναι δικαιολογία. Αυτό το οποίο, αυτό το αντιναύτεξ της Τουρκίας είναι εντελώς απαράδεκτο και δημιουργεί επικίνδυνες καταστάσεις στην Κύπρο αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, και η Κύπρος καθόλου δεν κοίται μακριά και η Ελλάδα πρέπει να κάνει το παν για να υποστηρίξει την Κυπριακή Δημοκρατία σε όλα τα φόρα. Ακόμα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου δεν μπλοκέρνουμε την Τουρκία, η οποία δεν αναγνωρίζει ένα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι σας λένε όλα αυτά, παρακαλώ πολύ, για την ελληνική πολιτική ελίτ? Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Είμαστε υποτελείς στην αμερικανική εξωτερική πολιτική. Μάλιστα. Λέει εδώ κάποιος, συγγνώμη λέει στον κύριο Χρυσανθόπουλο, από πού και ως πού η Κρυμαία είναι ρωσική? Τα ακούσατε, κύριε Χρυσανθόπουλε? Ναι, σκέφτομαι την απάντηση. Πού το βρήκε λέει ότι είναι ρωσική? Μα ήταν πάντοτε, όλη η περιοχή ήταν ρωσική αυτή, όλοι μιλάνε ρωσικά και η ουκρανική γλώσσα έχει ελάχιστες διαφορές από τη ρωσική. Μπορούμε να πούμε είναι σαν τα κυπριακά και τα, δηλαδή, τα ελληνικά της Κύπρου και τα ελληνικά της Ελλάδος. Τέτοιες είναι διαφορές μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Θέλω να φύγω από αυτά που περιγράψατε και θέλω να έρθω στο άλλο μεγάλο μέτωπο για το οποίο επίσης δεν λέμε κουβέντα. Κοιτάξτε, είμαστε κοντά σε σεισμικές, τελειώσαν σε γεωτρητικές έρευνες νότιο-νοτιοδυτικά της Κρήτης. Γίνεται ό,τι γίνεται με τη Λιβύη. Γίνεται ό,τι γίνεται με την Τουρκία και την Αίγυπτο. Συμβαίνουν αυτά που συμβαίνουν με τη Μέση Ανατολή και το σφαγείο στη Γάζα. Ούτε εκεί κανείς μιλάει για ανακοχή και ειρήνη. Συμβαίνει και ό,τι συμβαίνει στην Ερυθρά Θάλασσα. Χθες έχουμε νεκρούς, τραυματίες και αγνοωμένους σε πλοίο ελληνοκυπριακών συμφερόντων. Και λέω ελληνοκυπριακών γιατί είναι και ελληνικών και κυπριακών συμφερόντων. Δεν είναι ελληνοκύπριοι, αυτό εννοώ. Εδώ τι έχουμε να πούμε, κύριε Πρέσβη? Βλέπουμε μια γενοκτονία να γίνεται στη Γάζα από το Ισραήλ και το Ισραήλ είναι υποτίθεται στρατηγικός σύμμαχος της Ελλάδος και δεν διαμαρτυρόμαστε προς το Ισραήλ. Χρειαζόταν μια μεγάλη διαμαρτυρία, επίσημη, κρατική, στο συμμαχικό κράτος του Ισραήλ από την Ελλάδα. Και η όλη η στάση της Δύσης πάνω στη γενοκτονία που γίνεται αυτή τη στιγμή στην Γάζα είναι εντελώς απαράδεκτη. Εντελώς απαράδεκτη. Και θα έπρεπε η ελληνική κυβέρνηση να είχε καταδικάσει έστω και μόνη της, ανεξάρτητα τι θα έκανε η Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό το οποίο γίνεται. Εδώ και ο Μπορέλ βγήκε και καταδίκασε τη γενοκτονία η οποία γίνεται επί ατομικής βάσεως δηλαδή, αλλά είναι ο Υπουργός Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και εμείς τίποτα. Με όλα αυτά, κύριε Χρυσανθόπουλε, και οδεύοντας προς το τέλος σημερινής ενδιαφέρουσας, φαντάζομαι και για τους ακρατές συνομιλίας, θέλω να σας ρωτήσω τι ακριβώς βλέπετε να συμβαίνει στον κόσμο. Διότι θέλω να σας θυμίσω ότι και στο παρελθόν είχαμε ισορροπίες τρόμου, πολέμους. Υπήρχε όμως και μία φιλιρινική διάθεση και στους λαούς και σε κάποιες από τις ηγεσίες. Σήμερα η κάθε πλευρά, και δεν ξέρω καμία, τοποθετείται στη σκακέρα με όρους ισχύος και όποιον πάρει ο χάρος. Έτσι ακριβώς είναι. Έτσι ακριβώς είναι. Οδεύουμε σε μια επικίνδυνη κατάσταση στο πλανήτη και δυστυχώς βλέπω ότι οι πολιτικές ηγεσίες δεν σκέφτονται καθόλου. Δεν σκέφτονται, δεν κάθονται να δούνε ξεκάθαρα πού βαδίζει η ανθρωπότης. Απλούστατα αντιδρούνε πατώντας κουμπιά στις καταστάσεις που δημιουργούνται και που είναι επικίνδυνες και
κινδυνεύει η ανθρωπότης να εκλείψει από το πλανήτη, οπότε τότε θα έχουμε ίσως ένα ωραίο κλίμα στο πλανήτη μας. Πιστεύετε ότι η Ευρώπη θα μπορούσε να αρθρώσει ένα διαφορετικό λόγο ή είναι πια ουτοπία με τη μορφή που έχει πάρει σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση? Αν είχε άλλες ηγεσίες θα μπορούσε να είχε αναλάβει μεγάλες πρωτοβουλίες σε σημείο που να ακολουθούσε την Ευρώπη οι Ηνωμένες Πολιτείες. Αλλά με τις ηγεσίες που έχει σήμερα δυστυχώς δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Δηλαδή, και ας σας πω, αν είχε τις ηγεσίες που είχε η Ευρώπη τη δεκαετία του 80 με τον Μιτερό, με τον Σμιτ, με τον Σεϊσόν και όλους αυτούς, δεν θα είχαμε τη σημερινή κατάσταση. Αλλά οι σημερινές ηγεσίες είναι, τι να σας πω, δεν έχουν γνώση, δεν έχουν ιστορική γνώση. Αυτό. Μάλιστα. Λέει εδώ ο φίλος ο Αντώνης, πριν κλείσεις, ρώτησε σε παρακαλώ πάρα πολύ τον κύριο Πρέσβη. Υπό αυτές τις συνθήκες έχει σημασία τελικά η εσωτερική στα όρια της εμφύλιας διαμάχης σύγκρουση στις Ηνωμένες Πολιτείες εν όψη και των προεδρικών εκλογών? Κοιτάξτε, αν βγει ο Τραμπ ενδέχεται να σταματήσει ο πόλεμος. Αυτό μόνο μπορώ να πω. Ενδέχεται, δεν σας λέω ότι θα σταματήσει ο πόλεμος. Εάν βγει ο Biden θα συνεχιστεί η ίδια κατάσταση. Αυτό μόνο μπορώ να πω. Μάλιστα. Κύριε Χρυσανθόπουλε, θέλω να σας ευχαριστήσω για τη σημερινή συνομιλία. Καλημέρα από το Ηράκλειο και ραντεβού στις 6 Απριλίου στην κινητοποίηση έξω από τη Γερμανική Πρεσβεία. Μάλιστα. Για το ζήτημα των επανορθώσεων ανήμερα της επετείου εισβολής των Γερμανών στην Ελλάδα το 1941. Καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Σαχίδη. Γεια σας.